αγαπητοί τηλεθεατέ, εραστέ του Λόγου του Θεού, του Λόγου με λάμδα κεφαλαίου, του Κυρίου και Θεού και Σωτήρου Ιησού Χριστού, και του Λόγου με λάμδα και μικρό της Αγίας Γραφής και μάλιστα του Ευαγγελίου, από την Αγία Γραφή και μάλιστα από το Ευαγγέλιο, μαθαίνουμε για το Λόγο με λάμδα κεφαλαίου, για τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Ευχόμεθα εν καρδίως όλη τη χαρά και τη δύναμη της Αναστάσεως, του γνώνε αυτόν και την δύναμη της Αναστάσεως αυτού, λέγει ο Απόστολος Παύλος, να γνωρίσουμε το Χριστό και τη δύναμη της Αναστάσεως του. Ευχόμεθα προπάντων εν καρδίως τη μεγάλη και επιφανή ημέρα της Δευτέρας Παρουσίας, όταν θα γίνει η κοινή Ανάσταση των νεκρών, να είμεθα μεταξύ εκείνων οι οποίοι θα έχουν ένδοξη Ανάσταση. Ανάσταση όμοια με την Ανάσταση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Αυτή είναι η μεγάλη ελπίδα μας, να τύχουμε ενδόξω Αναστάσεως και ζωής η οποία δεν τελειώνει ποτέ και δεν περιγράφεται ως ζωή ευτυχίας. Την Κυριακή του Πάσχα, την προηγουμένη Κυριακή, εξηγήσαμε τον πρώτο στίχο από το Ευαγγελικό Ανάγνωσμα της λειτουργίας της Κυριακής του Πάσχα. Είναι το μεγαλειωδέστερο Ευαγγελικό Ανάγνωσμα. Είναι το προήμιον, ο πρόλογος του κατά Ιωάννην Ευαγγελίου, του κορυφαίου όλων των βιβλίων της Γραφής και όλων των βιβλίων όλων των αιώνων. Θα συνεχίσουμε την ερμηνεία. Θα επαναλάβουμε συντόμως την ερμηνεία του πρώτου στίχου και θα προχωρήσουμε στην ερμηνεία των υπολείπων στίχων. Παρακαλώ αγαπητοί τηλεθεατέ να δώσετε όλη την προσοχή σας στο κείμενο που θα διαβαστεί και στην ερμηνεία του προημίου του Ευαγγελίου του Ιωάννου. Το Ευαγγέλιο, όπως είπαν, ήρθε κατευθείαν από την αιωνιότητα και αυτό το Ευαγγέλιο υψώνει πάνω από τα άστρα, πάνω από τους γαλαξίες, αναβιβάζει τον άνθρωπο μέχρι το θρόνο της Θεότητος. Διαβάζω το Ιερό Κείμενο. Έχει πάρα πολύ χάρη και όταν κανείς προσέχει και μόνο από την ανάγνωση καταλαβαίνει τα μισά νοήματα ή και περισσότερα. Το Ευαγγέλιο άλλωστε γράφτηκε στην ελληνική γλώσσα, στη γλώσσα μας και μάλιστα στη δημοτική γλώσσα της εποχής εκείνης, της εποχής του Χριστού. Διαβάζω. «Εν αρχή είναι ο Λόγος και ο Λόγος είναι προς τον Θεόν και Θεός είναι ο Λόγος. Ούτως είναι εν αρχή προς τον Θεόν, πάντα δι' αυτού εγένετο και χωρίς αυτού εγένετο ουδέν ο γέγονε. Εν αυτό ζωή είναι και η ζωή είναι το φως των ανθρώπων και το φως εν τη σκοτία φαίνει και η σκοτία αυτό ου κατέλαβε. Εγένετο άνθρωπος απεσταλμένος παρά Θεού, όνομα αυτό Ιωάννης, ούτως ήλθεν εις μαρτυρίαν, ή να μαρτυρήσει περί του φωτός, ή να πάντες πιστεύσουσι δι' αυτού. Ούκ είναι εκείνος το φως, αλλή να μαρτυρήσει περί του φωτός. Είναι το φως το αληθινόν, ο φωτίζει πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο. Εν το κόσμο είναι, και ο κόσμος δι' αυτού εγένετο και ο κόσμος αυτόν ουκ έγνω. Εις τα ίδια ήλθε και οι ίδιοι αυτόν ου παρέλαβον. Όσοι δε έλαβον αυτόν έδωκεν αυτής εξουσίαν τέκνα Θεού γενέστε εις πιστεύουσιν εις το όνομα αυτού ή ουκ εξαιμάτων ουδέ εκθελήματος σαρκός ουδέ εκθελήματος ανδρός, αλλά εκ Θεού εγεννήθησα.
και ο λόγος σάρξε γένετο και εσκήνωσεν εν ημίν και εφεασάμεθα την δόξαν αυτού, δόξαν ως μονογενούς παραπατρός, πλήρης χάριτος και αληθείας. Ιωάννης μαρτυρεί περί αυτού και κέκραγε λέγον, ούτως είναι ον ύπον, ο πίσω μου ερχόμενος εμπροσθέν μου γέγονεν ότι πρώτος μου είναι. Και εκ του πληρώματος αυτού ημείς πάντες ελάβομεν και χάριν αντί χάριτος, ότι ο νόμος δια Μωυσέως εδόθη, η χάρις και η αλήθεια δια Ιησού Χριστού εγένετο. Αυτό το ανάγνωσμα διαβάστηκε κατά τη λειτουργία του Πάσχα, το μεγαλειοδέστερο ευαγγελικό ανάγνωσμα. Κατά την επομένη ημέρα, τη Δευτέρα του Πάσχα, διαβάστηκε η συνέχεια και διαβάζουμε επίσης τον πρώτο στίχο από τη συνέχεια, διότι ανήκει και αυτός στον πρόλογο του Ευαγγελίου του Ιωάννου, είναι ο 18ος στίχος. Με αυτό το στίχο σφραγίζεται ο πρόλογος. Θεόν ουδείς εώρα και πόποτε, ο μονογενής Υιός, ο αιώνης των κόλπων του Πατρός, εκείνος εξηγήσατε. Θα προσπαθήσουμε να ερμηνεύσουμε το υψηλότατο αυτό κείμενο με κάθε δυνατή συντομία και σαφήνεια. Επικαλούμε όλη την προσοχή σας, αγαπητοί τηλεθεατές. Εν αρχή είναι ο λόγος. Στην αρχή ήταν ο λόγος με λάμδα κεφαλαίο, ο Υιός, ο Ιησούς Χριστός. Εξ αρχής ήταν ο λόγος. Και επειδή δεν υπάρχει τίποτε αρχαιότερο από την αρχή, το εν αρχή είναι ο λόγος, το εξ αρχής ήταν ο λόγος, σημαίνει ανέκαθεν ήταν ο λόγος, πάντοτε ήταν ο λόγος. Όπως πάντοτε υπήρχε ο Θεός Πατέρας, έτσι πάντοτε υπήρχε και ο λόγος του, ο Υιός του, ο Ιησούς Χριστός. Αφού ο λόγος ήταν εξ αρχής, αφού ο λόγος ήταν πάντοτε όπως ο Θεός Πατέρας, δεν είναι κτίσμα, δεν είναι δημιούργημα, όπως ισχυρίστηκε ο Άριος, όπως ισχυρίζονται οι μακρινοί πνευματικοί απόγονοι του Αρίου, ψευδομάρτυρες του Ιεχωβά, αλλά ο λόγος είναι άκτιστος. Και άκτιστος είναι μόνον ο Θεός, άρα ο λόγος περιλαμβάνεται στην έννοια του Θεού, είναι πρόσωπο της θεότητος. Στην αρχή ήταν ο λόγος. Δεν λέει στην αρχή εγένετο, έγινε, δημιουργήθηκε ο λόγος, αλλά ήταν ο λόγος. Και ο λόγος συν προς τον Θεόν, λέγει στη δευτέρα πρόταση ο Ευαγγελιστής. Ο λόγος, ο Υιός, ήταν μαζί με το Θεό Πατέρα. Γιατί ήταν μαζί με το Θεό Πατέρα? Γιατί ήταν πρόσωπο της τάξεως του Θεού Πατρός. Αν ο λόγος ήταν άγγελος, όπως λέγουν οι ψευδομάρτυρες του Ιεχωβά, η Γραφή θα έλεγε ο λόγος είναι προς τους αγγέλους. Ο λόγος ήταν μαζί με τους αγγέλους, ανήκε στην κοινωνία των αγγέλων. Αλλά ο λόγος δεν ήταν άγγελος, ούτε υπήρχαν ακόμη άγγελοι, κατόπιν έγιναν οι άγγελοι. Ο λόγος ήταν μαζί με το Θεό Πατέρα, διότι είναι πρόσωπο της τάξης του Θεού Πατρός, όπως λέγουν οι μυστικοί θεολόγοι. Ο λόγος είναι ένα από τα μέλη της τριμελούς θείας οικογενείας. Πατήρ, Υιός ή Λόγος και Πνεύμα Άγιον ή Παράκλητος. Επειδή στη δευτέρα πρόταση ο Ευαγγελιστής έκαμε διάκριση μεταξύ Λόγου και Θεού, για να μην νομίσει κανείς ότι ο Λόγος δεν είναι Θεός όπως ο Πατέρας, σπέρδει ο Απόστολος και με μεγίστη έμφαση δηλώνει και Θεός είναι ο Λόγος.
Ο λόγος ήταν Θεός. Δεν ήταν άγγελος. Δεν ήταν άνθρωπος, κατόπιν έγινε άνθρωπος. Ήταν Θεός όπως ο πατέρας του. Εν τεύτερον ο Ιωάννης ονομάστηκε Θεολόγος και είναι ο μέγιστος των θεολόγων της Εκκλησίας. Προχωρούμε στο δεύτερο στίχο. Ούτως είναι εν αρχή προς τον Θεόν. Στην αντωνυμία ούτως υπάρχει έμφαση. Αυτός ήταν στην αρχή μαζί με τον Θεό Πατέρα. Εδώ ο Ευαγγελιστής θέλει να μας πει ότι από τα κτίσματα δεν υπήρχε ακόμη κανένα. Αυτός ο Λόγος, ο Υιός, ήταν εξ αρχής με τον Πατέρα. Από τα κτίσματα δεν υπήρχε ακόμη κανένα. Τα κτίσματα έγιναν κατόπιν. Γι' αυτό στη συνέχεια, στον τρίτο στίχο, ο Ευαγγελιστής ομιλεί για τα κτίσματα. Και πάντα δι' αυτού εγένετο και χωρίς αυτού εγένετο ουδεένο γέγονε. Όλα τα κτίσματα, όλα τα δημιουργήματα έγιναν δι' αυτού, απ' αυτόν. Αυτός είναι ο δημιουργός των κτισμάτων. Ο Λόγος, ο Υιός, ο Ιησούς Χριστός, αυτός δημιούργησε όλα όσα δημιουργήθηκαν. Τα σύμπαντα, τον φυσικό κόσμο και τον πνευματικό, τον αγγελικό κόσμο. Πόσο μεγάλο είναι το έργο του Λόγου, το έργο του Χριστού. Πάνω στη γη ευδοκιμούν 400.000 είδη φυτών. Υπάρχουν επίσης 2-3 εκατομμύρια είδη ζώων και άλλα μεγαλεία υπάρχουν πάνω στη γη. Και στο απέραντο σύμπαν υπάρχουν δισεκατομμύρια γαλαξίες με δισεκατομμύρια ουράνιες, τεράστιες παμεγέθες σφαίρες. Όλα αυτά είναι δημιουργήματα του Λόγου του Χριστού. Και υπεράνω τούτων υπάρχει ο πνευματικός κόσμος, ο κόσμος των αγγέλων και των αρχαγγέλων. Χιλιάδες χιλιάδων αρχάγγελοι, μυριάδες μυριάδων άγγελοι. Το υλικό και το πνευματικό σύμπαν, ο φυσικός και ο αγγελικός κόσμος δημιουργήθηκαν από το Λόγο, το Χριστό, και κυβερνούνται από το Λόγο, το Χριστό. Ο Θεός Πατήρ δια του Υιού επίησε τους αιώνας. Στην προς Εβραίους επιστολή παρατίθεται από τον Ψαλμό 101 μια περικοπή όπου ο ψαλμοδός απευθύνεται προς τον Υιό, τον ονομάζει Κύριο εβραϊκά Γιαχβέ, ίσον αληθινό Θεό, και λέγει: «Συ Κύριε καταρχάς την γίνε θεμελίου σας και έργα των χειρών σου είναι η ουρανή. Συ Χριστέ που είσαι Κύριος Γιαχβέ Θεός όπως ο Πατέρας, Συ δημιούργησες τα σύμπαντα». Ο Χριστός δημιούργησε τα σύμπαντα και κυβερνά τα σύμπαντα. Τι λένε οι άθεοι? Δεν βλέπουν οι άθεοι την ύπαρξη του Θεού δια των δημιουργημάτων αυτού? Οι άθεοι δημιούργησαν τη γη, οι άθεοι δημιούργησαν τα φυτά, δημιούργησαν τα ζώα, δημιούργησαν τον άνθρωπο, τα μάτια, τα αυτιά, τη γλώσσα, την καρδιά, το μυαλό, τα κύτταρα, το DNA, όλα αυτά τα δημιούργησαν οι άθεοι? Οι άθεοι δημιούργησαν τα δισεκατομμύρια των γαλαξιών και οι άθεοι κυβερνούν το σύμπαν? Δεν υπάρχει, αγαπητοί τηλεθεατές, μεγαλύτερη αφροσύνη, μεγαλύτερη βλακεία, μεγαλύτερη παραφροσύνη, μεγαλύτερη τρέλα από την αθεία. Οι άθεοι μάτια έχουν, δεν βλέπουν. Καρδιά έχουν, δεν αισθάνονται. Μυαλό έχουν, δεν σκέπτονται. Η αμαρτία διαλύει τον ψυχικό κόσμο του ανθρώπου και ο άνθρωπος παραφρονεί.
υπενάφρον εν καρδία αυτού και έστει Θεός. Είπε λέει ο άφρον, ο ανόητος, ο τρελός, αυτός είπε ότι δεν υπάρχει Θεός. Κάθε συνετός άνθρωπος, κάθε φρόνιμος άνθρωπος, κάθε φυσιολογικός άνθρωπος βλέπει τα σύμπαντα και σκυρτάει η ψυχή του από χαρά και λέγει δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι για τα μεγαλεία σου. Προχωρούμε στο στίχο 4. Εν αυτό ζωή και η ζωή είναι το φως των ανθρώπων και το φως εν τη σκοτία φαίνει και η σκοτία αυτό ου κατέλαβε. Διαβάσαμε και το στίχο 5. Εν αυτό, στη λέξη αυτό, στην αντωνυμία αυτό υπάρχει πάλι έμφαση. Το προήμιο του κατά Ιωάννη Ευαγγελίου έχει τις περισσότερες εμφάσεις. Εν αυτό ζωή είναι σημαίνει δι' αυτού υπήρχε ζωή. Αυτός είναι ο αίτιος της ζωής. Αυτός έδωκε τη ζωή. Ο Λόγος, ο Υιός, ο Χριστός, αυτός έδωκε τη ζωή. Αυτός που είπε εγώ είμαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Αυτός που είπε επίσης εγώ είμαι η Ανάσταση και η ζωή. Αυτός που λέγει στην Αποκάλυψη εγώ είμαι ο πρώτος και ο έσχατος, του τέστην ο αιώνιος και ο ζών. Η αυτοζωή και γενόμη νεκρός και είδου ζώνη μη εις τους αιώνας. Και νεκρώθηκα και όμως ζω εις τους αιώνας. Ζω πάντοτε, ζω συνεχώς, δεν νεκρώθηκα ούτε μια στιγμή. Νεκρώθηκα αλλά δεν νεκρώθηκα. Νεκρώθηκα σαν άνθρωπος αλλά δεν νεκρώθηκα σαν Θεός. Όταν λέγει εδώ ο Ευαγγελιστής εν αυτό ζωή, δι' αυτού υπήρχε ζωή, αυτός είναι ο αίτιος της ζωής, αυτός έδωκε τη ζωή, εννοεί την ανθρώπινη ζωή που είναι το ανώτερο είδος ζωής στο φυσικό κόσμο. Και η ζωή είναι το φως των ανθρώπων. Η ζωή των ανθρώπων είναι το φως των ανθρώπων. Η ζωή στα ζώα δεν είναι φως όπως εννοεί το φως εδώ ο Ευαγγελιστής, αλλά η ζωή στους ανθρώπους είναι φως. Γιατί είναι φως? Διότι η ζωή στον άνθρωπο συνδυάζεται με τη λογική και με τη συνείδηση. Η λογική, η συνείδηση είναι φως. Η λογική φωτίζει και διαφωτίζει τον άνθρωπο. Η συνείδηση φωτίζει και διαφωτίζει τον άνθρωπο. Γι' αυτό λέγει εδώ ο Ευαγγελιστής η ζωή ήταν το φως των ανθρώπων. Αλλά τι λέγει στη συνέχεια? Και το φως εν τη σκοτία φαίνει. Υπάρχει έμφαση στο ρήμα φαίνει. Και η σκοτία αυτό ου κατέλαβε. Με απλά λόγια, το φως, η λογική, η συνείδηση φαίνει, φωτίζει, κάνει το έργο της. Αλλά η σκοτία, το σκοτάδι, οι σκοτεινοί άνθρωποι δεν κατάλαβαν το φως. Οι σκοτεινοί άνθρωποι δεν κατάλαβαν το φως. Ο ήλιος ανέτειλε και σήμερα και φωτίζει, αλλά ο τυφλός δεν καταλαβαίνει το φως. Αυτός που κλείνει τα μάτια του δεν βλέπει το φως. Εδώ είναι η μεγάλη τραγικότης των ανθρώπων, των πεπτοκότων, των διεφθαρμένων, των διεστραμμένων, των εσκοτισμένων ανθρώπων, των ανθρώπων που εκτάμισαν τους οφθαλμούς κατά τον Ισαΐα, που έκλεισαν τα μάτια τους, που εθελοτυφλούν προς την αλήθεια. Εγένετο άνθρωπος απεσταλμένος παρά Θεού, όνομα αυτό Ιωάννης. Ήλθε ένας άνθρωπος απεσταλμένος από το Θεό, το όνομά του Ιωάννης. Δώρον Θεού σημαίνει Ιωάννης, χάρις Θεού σημαίνει Ιωάννης. Το όνομα Ιωάννης είναι το όνομα
που από όλα τα ανδρικά ονόματα ευλογήθηκε περισσότερο. Το φέρουν περισσότεροι πολύ μεγάλοι Άγιοι της πιστεώς μας. Άγιος Ιωάννης, ο προφήτης και πρόδρομος και βαπτιστής για τον οποίον πρόκειται εδώ. Άγιος Ιωάννης, ο Απόστολος και Ευαγγελιστής και Θεολόγος. Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ο μεγαλύτερος και οικουμενικότερος πατέρας και διδάσκαλος της Εκκλησίας. Άγιος Ιωάννης ο Ελεήμων. Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, ο μεγαλύτερος δογματικός θεολόγος της Εκκλησίας και μεγάλος υμνογράφος, ο χαρμόσυνος κανόν του Πάσχα, Αναστάσεως ημέρα λαμπρινθόμεν λαοί, Πάσχα Κυρίου Πάσχα, ο αναστάσιμος κανόνας, το πιο χαρμόσυνο ποίημα όλων των αιώνων και όλου του κόσμου, είναι έργο του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού. Άγιος Ιωάννης ο Σιναίτης, ο πυκνότερος ασκητικός συγγραφεύς, Άγιος Ιωάννης ο Ρώσος, ένας Άγιος που διατηρείται ολόσωμος εδώ στην πατρίδα μας, στην Εύβοια, μεγάλος θαυματουργός, και άλλοι Άγιοι, Άγιος Ιωάννης ο Καλυβίτης, που συνδέεται στενά με το Ευαγγέλιο κατά τρόπο πολύ συγκινητικό, και άλλοι Άγιοι της πιστεώς μας φέρουν το όνομα Ιωάννης. Τι λέει εδώ για τον Άγιο Ιωάννη τον προφήτη και πρόδρομο και βαπτιστή? Ούτως ήλθεν εις μαρτυρίαν, ή να μαρτυρήσει περί του φωτός. Τόσο Ιωάννης ήλθε για μαρτυρία, για να δώσει μαρτυρία, να μαρτυρήσει για το φως, να υποδείξει στους ανθρώπους το φως ή να πάντες πιστεύσουν δι' αυτού, για να πιστεύσουν όλοι δια της μαρτυρίας του Ιωάννου στο φως. Και εδώ είναι ένας παράδοξος λόγος, αγαπητοί τηλεθεατέ. Χρειάζεται μαρτυρία για το φως, χρειάζεται μαρτυρία, χρειάζεται βεβαίωση ότι υπάρχει ήλιος. Μια ματιά δείχνει ότι υπάρχει ήλιος. Για το φυσικό ήλιο δεν χρειάζεται μαρτυρία, αλλά για το πνευματικό ήλιο, το Χριστό, δυστυχώς χρειάστηκε μαρτυρία, διότι οι άνθρωποι ήταν τυφλωμένοι, σκοτισμένοι, και ήρθε ο Ιωάννης να υποδείξει το φως, να υποδείξει τον ήλιο της δικαιοσύνης, το Χριστό, για να πιστεύσουν οι άνθρωποι. Ούκ είναι εκείνος το φως, αλλά να μαρτυρήσει περί του φωτός. Δεν ήταν ο Ιωάννης το φως. Γιατί το λέει αυτό ο Ευαγγελιστής? Γιατί ήταν τόσο θαυμαστός προφήτης και ασκητής ο Ιωάννης ο πρόδρομος, ώστε πολλοί Ιουδαίοι νόμισαν ότι εκείνος ήταν ο Μεσσίας, εκείνος ήταν το φως, και θέλησαν προς όραν αγαλιαθεί με εν το φωτί αυτού, είπε ο Ιησούς τους Ιουδαίους. Αλλά τι λέγει ο Ευαγγελιστής? Ο Ιωάννης δεν ήταν εκείνος το φως, αλλά να μαρτυρήσει περί του φωτός. Αλλά ο Ιωάννης είχε προορισμό να δώσει μαρτυρία για το φως, να κηρύξει για το φως, να κηρύξει και να υποδείξει τον ήλιο της δικαιοσύνης, τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό. Είναι το φως το αληθινόν, ο φωτίζει πάντα άνθρωπον ερχόμενον στον κόσμο. Το φως για το οποίο ομιλούμε εδώ, ο Ιησούς Χριστός δηλαδή, ήταν το φως το αληθινό. Γιατί δεν λέει απλώς το φως, αλλά λέει το φως το αληθινό? Διότι αντιθέτει το φως Χριστόν προς τα κτιστά φώτα. Τα κτιστά φώτα, όπως είναι η ύλη του σύμπαντος, οι απλανείς αστέρες, και όπως είναι τα νοητά φώτα, η νόηση, η αγγελική,
τα πνεύματα τα αγγελικά, αλλά και τα ανθρώπινα πνεύματα, φώτα είναι νοητά, όλα αυτά τα φώτα είναι κατά έναν τρόπο ψευδή, ψεύτικα φώτα. Είναι κατά μία έννοια όχι αληθινά φώτα. Ψεύτικα γιατί? Διότι η ουσία τους δεν υπάρχει αφεαυτής. Δημιουργήθηκαν όλα αυτά τα φώτα, τα άστρα, οι άγγελοι, οι άνθρωποι. Και εάν ο Θεός άρει την επίδρασή του από αυτά τα φώτα, θα επανέλθουν αμέσως στην ανυπαρξία. Με αυτή την έννοια είναι ψεύτικα φώτα, ενώ ο Χριστός είναι το φως το αληθινό, διότι η ουσία του Χριστού ως Θεού υπήρχε πάντοτε. Ο Χριστός έχει πλήρη και απόλυτη ύπαρξη. Γι' αυτό λέγει ότι είναι το φως το αληθινό, το άκτιστο φως. Είναι Θεός με άλλα λόγια ο Χριστός. Και αυτό το φως φωτίζει πάντα άνθρωπον ερχόμενο στον κόσμο. Φωτίζει κάθε άνθρωπο ο οποίος έρχεται στον κόσμο. Γιατί δεν λέει απλώς φωτίζει κάθε άνθρωπο και λέει κάθε άνθρωπο ο οποίος έρχεται στον κόσμο? Όλα έχουν σημασία μέσα στο Ευαγγέλιο. Τίποτε δεν είναι περιττό. Λέγει φωτίζει κάθε άνθρωπο και προσθέτει ο οποίος έρχεται στον κόσμο, γιατί όταν ο άνθρωπος έρχεται στον κόσμο οπωσδήποτε τον φωτίζει το φως ο Χριστός. Όλους τους φωτίζει ο Χριστός. Φως Χριστού φαίνει πάση. Όλους τους φωτίζει, και τους απίστους και τους αθέους φωτίζει, για να πιστέψουν και να μετανοήσουν. Φωτίζει κάθε άνθρωπο που έρχεται στον κόσμο, αλλά όχι και κάθε άνθρωπο που απέρχεται από τον κόσμο. Όταν ο άνθρωπος απέρχεται από τον κόσμο άπιστος και αμετανόητος, τότε πάβει πλέον ο Χριστός να τον φωτίζει και πηγαίνει ο άπιστος και αμετανόητος άνθρωπος στο σκοτάδι, στο σκότος, το εξώτερο, το πυκνότερο, το ψηλαφυτό σκοτάδι. Εν το κόσμο είναι, και ο κόσμος δι' αυτού εγένετο, και ο κόσμος αυτόν ουκ έγνω. Στον κόσμο ήταν το φως το αληθινό, ο Λόγος, ο Υιός, ο Χριστός. Και ο κόσμος από αυτόν έγινε. Δεν έγινε από τους αρχοντές μας. Δεν έγινε από μας. Ούτε κυβερνάται από μας. Από το Χριστό έγινε ο κόσμος. Ο Χριστός είναι το αίτιο της δημιουργίας, ο Δημιουργός. Έφτιαξε τον κόσμο, ήταν στον κόσμο, κυβερνούσε τον κόσμο και ο κόσμος αυτόν και έγνω. Αλλά ο κόσμος δεν γνώρισε το Χριστό, δεν γνώρισε το Δημιουργό του. Εδώ πάλι φαίνεται η μεγάλη τραγικότητα του ανθρώπου, ότι ο άνθρωπος ενώ δημιουργήθηκε από το Θεό, ενώ κυβερνάται το σύμπαν από το Θεό, το σύμπαν δημιουργήθηκε και κυβερνάται από το Θεό, ενώ ο άνθρωπος βλέπει όλη τη δημιουργία άπειρες σκοπιμότητες, άπειρα σοφά πράγματα μέσα στον κόσμο και αρμονική λειτουργία του σύμπαντος, και βλέπει και τον ίδιο τον εαυτό του με όλα τα σωματικά και τα ψυχικά προσόντα, εν τούτης ο κόσμος δεν κατάλαβε, δεν γνώρισε το Δημιουργό του. Σαν να το λέει αυτό με κάποιο παράπονο ο Ευαγγελιστής. Στον κόσμο ήταν ο Χριστός και ο κόσμος από αυτόν έγινε, αλλά ο κόσμος
δεν εγνώρισαν αυτόν. Ο Παύλος όταν ήλθε στην Αθήνα στον Άριο Πάγο κήρυξε τον άγνωστο Θεό, και σήμερα δυστυχώς έπειτα από 20 αιώνες χριστιανική ιστορία και απειρία θαυμάτων που γίνονται μέσα στην Εκκλησία στο όνομα του Ιησού Χριστού, πολλοί εξακολουθούν να μην γνωρίζουν τον Χριστό. Για πολλούς ο Χριστός παραμένει ο μεγάλος άγνωστος. Εις τα ίδια ήλθεν και οι ίδιοι αυτόν ου παρέλαβον. Άλλη τραγικότης. Ήρθε ο Λόγος, ο Χριστός, εις τα ίδια, στο σπίτι του, στους ειδικούς του, στον περιούσιο λαό, στους Ιουδαίους, στους οποίους είχε αποκαλύψει τον εαυτό του, είχε δώσει νόμο και προφήτες, είχε κάνει καταπληκτικά θαύματα. Ήλθε στους ειδικούς του και οι ίδιοι αυτόν ου παρέλαβον. Και οι ειδικοί του δεν τον παραδέχτηκαν. Δεν τον εγκολπώθηκαν. Τον απέρριψαν. Τον καταδίκασαν. Οι αρχιερείς, οι πρεσβύτεροι, ο λαός. Αλλά υπήρξε και μία μερίς ανθρώπων που έλαβε το Χριστό. Για τον Πλάτωνα δεν λέμε ποτέ έλαβε κανείς τον Πλάτωνα ή έλαβε τον Σοκράτη ή έλαβε τον Αριστοτέλη. Για τον Χριστό όμως εδώ ο Ευαγγελιστής λέγει ότι υπήρξαν άνθρωποι οι οποίοι έλαβαν Αυτόν. Ο Χριστός είναι Θεός και τον λαμβάνει κανείς μέσα στην καρδιά του, τον εγκολπώνεται. Όσοι έλαβαν Αυτόν, οι εκλεκτοί οι οποίοι αναγνώρισαν τον Χριστό, πίστευσαν στον Χριστό, εγκολπώθηκαν τον Χριστό, έλαβαν εξουσία, έλαβαν δύναμη και προνόμιο, τέκνα Θεού γενέστε, να γίνουν τέκνα του Θεού, παιδιά του Θεού. Γι' αυτό ήρθε ο Χριστός στον κόσμο, γι' αυτό έγινε άνθρωπος και γι' αυτό θυσιάστηκε, για να υιοθετηθούμε, να γίνουμε παιδιά του Θεού. Ήμασταν αρχικώς παιδιά του Θεού, πλασμένοι κατ' εικόνα και ομοίωσιν Θεού, αλλά δεν δείξαμε καλή διαγωγή και μας απεκήρυξε τρομποτινά ο Θεός, γίναμε απόπεδα. Αλλά είναι πολύ εύσπλαχνος και δια του Ιησού Χριστού μας έκανε πάλι παιδιά του. Όσοι έλαβαν Αυτόν έδωκεν αυτής εξουσίαν τέκνα Θεού γενέστε. Όσοι τον παραδέχτηκαν, τον παρέλαβαν, τον εγκολπώθηκαν, τους έδωκε εξουσία, δύναμη, προνόμιο να γίνουν παιδιά του Θεού. Σε ποιους πιο συγκεκριμένα έδωκε αυτή την εξουσία, αυτή τη δύναμη, αυτό το προνόμιο ο Κύριος? Της πιστεύωσιν εις το όνομα Αυτού, σε αυτούς που πιστεύουν στο όνομά Του, σε αυτούς που πιστεύουν τον Χριστό ως Θεό, σε αυτούς έδωκε την εξουσία και έγιναν παιδιά του Θεού με μία γέννηση ασυγκρίτως ανώτερη από τη γέννηση της νυχτός, από τη σεξουαλική γέννηση. Στη συνέχεια υπάρχει ο πνευματικότατος αυτός λόγος για τα τέκνα του Θεού. Ή ουκ εξαιμάτων, ουδέ εκθελήματος σαρκός, ουδέ εκθελήματος ανδρός, αλλά εκ Θεού εγεννήθησαν. Οι εκλεκτοί έγιναν τέκνα του Θεού όχι από θέλημα, από αίματα. Δεν γεννήθηκαν από αίματα. Με την πρώτη γέννηση ο άνθρωπος γεννιέται από τα αίματα, σχηματίζεται από τα αίματα της μητέρας του. Αυτοί που έγιναν τέκνα του Θεού
δεν έγιναν από αίματα, ουδέ εξελίμματος σαρκός, ούτε από σαρκική επιθυμία, ούτε δηλαδή από σεξουαλική επιθυμία, ουδέ εξελίμματος ανδρός, ούτε από θέλημα ανθρώπου. Έγιναν τέκρα του Θεού, διότι, τι λέγει στη συνέχεια, εκ Θεού εγεννήθησαν. Γεννήθηκαν από το Θεό. Ο Θεός χρησιμοποίησε σαν σπέρμα το λόγο του, όπως λέγει ο αδελφός Θεός Ιάκωβος, και απεχύησεν ημάς, μας εγέννησε με σπέρμα του λόγου του ως νέους ανθρώπους, πνευματικούς ανθρώπους, για να είμεθα απαρχήτης των αυτού κτισμάτων, ένα εκλεκτό μέρος από τα δημιουργήματά του. Επαναλαμβάνω τον πνευματικότατο αυτό λόγο. Όσοι δε έλαβον αυτόν, έδωκεν αυτής εξουσίαν τέκνα Θεού γενέστε, της πιστεύωσιν εις το όνομα αυτού, ή ουκ εξ αιμάτων, ουδέ εξ θελήματος ανδρός, ουδέ εξ θελήματος σαρκός, αλλά εκ Θεού εγεννήθησαν. Όσοι πιστεύουν στο όνομα του Χριστού, αυτοί έχουν μια ανώτερη γέννηση. Δεν γεννήθηκαν από αίματα γυναικών, δεν γεννήθηκαν από σαρκική, από σεξουαλική επιθυμία, δεν γεννήθηκαν από θέλημα ανδρός, αλλά γεννήθηκαν από θέλημα Θεού, γεννήθηκαν από το Θεό δια του Λόγου Του και δια της χαριτός Του. Και έτσι έγιναν τέκνα Θεού, ο πιο ζηλευτός τίτλος ανθρώπου, η πιο ζηλευτή ιδιότητα, να είσαι παιδί του Θεού, και η πιο απέσια ιδιότητα να είσαι τέκνον του διαβόλου. Ο Απόστολος και Ευαγγελιστής Ιωάννης λέγει αλλού, φανερά είναι τα τέκνα του Θεού και φανερά είναι τα τέκνα του διαβόλου. Φαίνονται ποιοι είναι τέκνα Θεού. Είναι άνθρωποι καλοπροαίρετοι, αυτοί που τους αρέσει το καλό, αυτοί που λογικεύονται, αυτοί που είναι ταπεινοί, αυτοί που παραδέχονται το καλό και αγωνίζονται για το καλό. Οι άλλοι, οι κακουρίζικοι, που τους αρέσει το κακό, που καταδιώκουν το αγαθό, οι διαβολάνθρωποι είναι τέκνα του διαβόλου. Αυτά είπε ο Χριστός, αυτά λέγει και ο Απόστολος και Ευαγγελιστής Ιωάννης. Και ο λόγος άρξε γένετο και εσκήνωσε εν ημίν. Ο λόγος με λάμπα κεφαλαίο, ο Υιός, ο Χριστός, έγινε σάρξ. Μας είπε προηγουμένως ο Ευαγγελιστής για το λόγο ότι ήλθε εις τα ίδια, ήλθε στο σπίτι του, ήλθε στο λαό του, ήλθε στη γη. Τώρα μας λέγει με ποιο τρόπο ήρθε. Ήρθε με τον τρόπο της σαρκώσεως, της ενανθρωπίσεως. Ο λόγος σάρξε γέροντο. Ο λόγος έγινε άνθρωπος, όμοιος κατά πάντα με εμάς εκτός αμαρτίας. Και εσκήνωσε εν ημίν και κατόκισε ανάμεσά μας. Έτσι είχε υποσχεθεί ο Θεός στην Παλαιά Διαθήκη. Ενικήσω εν αυτής και εμπεριπατήσω και έσω με αυτόν Θεός και αυτοί εσοντέμι λαός, ιοί και θυγατέρες. Θα κατοικήσω ανάμεσα σε αυτούς, είπε ο Θεός δια των προφητών στην Παλαιά Διαθήκη. Θα κατοικήσω ανάμεσα σε αυτούς, θα περιπατήσω ανάμεσά τους. Θα είμαι ο Θεός τους, θα είναι ο λαός μου, θα είμαι ο πατέρας τους, θα είναι η ιοί μου και οι θυγατέρες μου. Έτσι εκφράζεται για τους πιστούς ανθρώπους ο Θεός. Ο λόγος έγινε σάρξ, έγινε άνθρωπος και κατόκισε ανάμεσά μας και έθεας άμεθα την δόξαν αυτού, δόξαν ως μονογενούς παραπατρός. Και έθεας άμεθα, δεν λέει είδομεν, εθεασάμεθα, που είναι έτσι ανώτερο, πλουσιότερο, τελκτικό ρήμα. Εθεασάμεθα, απολαύσαμε σαν έκπαυλο θέαμα την δόξα αυτού, τη λάμψη, την ακτινοβολία, το μεγαλείο του Λόγου του Χριστού. Πόσοι Απόστολοι εθεάσαντο την δόξα του Λόγου, πόσοι Απόστολοι απείλαυσαν σαν έκπαυλο θέαμα τη δόξα, το μεγαλείο του Χριστού, το απείλαυσαν στο βίο του Χριστού,
στα λόγια του Χριστού και στα θαύματα του Χριστού. Ο Χριστός είπε τα ωραιότερα λόγια, έκαμε τα μεγαλύτερα θαύματα και ακτινοβόλησε με την αγιότερη ζωή. Λύρης, χάριτος και αληθείας. Απολαύσαμε, λέει, τη δόξα του, δόξα που ήταν φυσικό να έχει ως μονογενής από τον πατέρα του. Μονογενής ο Χριστός, μονάκριβο φυσικό παιδί του Θεού Πατρός. Και σαν μονογενής, σαν μονάκριβος Υιός, σαν φυσικός Υιός του Θεού Πατρός, ασυγκρίτως ανώτερος από τους ανθρώπους και τους αγγέλους, ίσως με το Θεό Πατέρα, ήταν φυσικό να έχει μεγάλη δόξα, τη δόξα του Θεού Πατρός. Λύρης, χάριτος και αληθείας. Αυτή η πρόταση είναι μια θαυμαστική πρόταση. Γεμάτος χάρη και ομορφιά. Χάρης και αλήθεια εδώ είναι συνώνυμοι λέξεις. Γεμάτος χάρη και ομορφιά. Κυρίως πνευματική ομορφιά. Ο Χριστός ήταν το ωραιότερο πρόσωπο εξωτερικός, αλλά το μεγαλείο του Χριστού ήταν πολύ ανώτερο φυσικά. Εσωτερικός είναι η αρετή, είναι η αγιώτης του Χριστού. Ιωάννης μαρτυρεί περί αυτού και κέκραγε λέγον. Ο Ιωάννης δίνει μαρτυρία για τον Ιησού Χριστό και κέκραγε, φώναξε δυνατά να τον ακούσει η οικουμένη, να τον ακούσουν οι αιώνες. Οι μεγάλες αλήθειες πρέπει να διακηρύσονται γεγονία τη φωνή. Φώναξε δυνατά, ούτως ειν ον ύπον ο πίσω μου ερχόμενος εμπροσθέν μου γέγονεν ότι πρώτος μου είναι. Ένας πολύ παράδοξος λόγος που δεν μπορούσε κανείς να σκεφτεί τέτοιο λόγο. Ο Ιωάννης ομιλεί έτσι γιατί είναι θεόπνευστος. Λέγει λοιπόν ο προφήτης Ιωάννης στους Ιουδαίους, αυτός είναι για τον οποίον σας είπα, μετά από μένα έρχεται κάποιος που προηγείται από μένα. Με ποια έννοια προηγείται? Με χρονική εννοεί εδώ έννοια, διότι υπήρχε πρωτύτερα από μένα. Με άλλα λόγια λέγει ο Ιωάννης ο πρόδρομος, ο μεταγενέστερός μου είναι προγενέστερός μου. Ο Χριστός σαν άνθρωπος είναι μεταγενέστερος του Ιωάννου. Έρχεται 6 μήνες μετά τον Ιωάννη. Γεννήθηκε 6 μήνες μετά τον Ιωάννη και βγήκε στο κήρυγμα, στο δημόσιο βίο μετά τον Ιωάννη. Σαν άνθρωπος ο Χριστός είναι μεταγενέστερος του Ιωάννου, αλλά σαν Θεός προηγείται του Ιωάννου. Προϋπήρχε, υπήρχε προπάντων των αιώνων. Εν αρχή είναι ο λόγος, εξ αρχής ήταν ο λόγος, πάντοτε ήταν ο λόγος. Και εκ του πληρώματος αυτού εμείς πάντες ελάβουμε και χάριν αντιχάριτος. Το πλήρωμα εδώ σημαίνει τον πλούτο. Από τον πλούτο του λόγου, από τον πλούτο του Χριστού, τον υλικό και τον πνευματικό πλούτο, τον απέραντο, υπεράφθονο, ανεξιχνίαστο και ανεξάντλητο πλούτο του Χριστού εμείς όλοι ελάβαμε, λέγει ο Απόστολος. Είναι τόσο πολύ ο πλούτος του Χριστού ώστε αρκεί να λαμβάνουν όλοι οι άνθρωποι και να μην μειώνεται ο πλούτος του Χριστού. Και εκ του πληρώματος αυτού εμείς πάντες ελάβουμε και χάρη αντιχάριτος. Δεν ελάβαμε μόνο τον πλούτο, από τον πλούτο των υλικών και των πνευματικών αγαθών, αλλά ελάβαμε ακόμη και χάρη αντιχάριτος. Ένα δύσκολο σημείο. Αυτό, αγαπητοί τηλεθεατές, σημαίνει ελάβαμε ακόμη και χάρη, άφεση δηλαδή των αμαρτιών, αντιχάριτος λόγω ευσπλαχνίας. Η λέξη χάρη στην πρώτη περίπτωση σημαίνει άφεση αμαρτιών, στη δεύτερη σημαίνει ευσπλαχνία. Ο Θεός από αγάπη, ο Χριστός από αγάπη μας έδωκε όλα τα αγαθά του, υλικά και πνευματικά. Και εμείς δείξαμε αχαριστία και έπρεπε να μας τιμωρήσει. Και αντί να μας τιμωρήσει, από ευσπλαχνία
μας έδωκε και άφεση αμαρτιών. Από αγάπη μας έδωκε όλα τα αγαθά του και από ευσπλαχνία έδωκε σε εμάς τους αχαρίστους ακόμη και άφεση αμαρτιών. Ότι ο νόμος δια Μωυσέως εδόθη, η χάρις και η αλήθεια δια Ιησού Χριστού εγένετο. Εδώ ο νόμος έχει έμφαση και το δια αυτού δια Ιησού Χριστού έχει έμφαση. Ο νόμος δόθηκε δια μέσω του Μωυσέως, ο νόμος ο οποίος ήταν αυστηρός, άτεκτος, σκληρός, εκτελούσε τους παραβάτες ο νόμος στην Παλαιά Διαθήκη. Η χάρις ήταν άγνωστη στην Παλαιά Διαθήκη, η χάρις. Η χάρις και η αλήθεια, η πλήρης αποκάλυψης δια Ιησού Χριστού εγέλετο. Ήλθαν δια του Ιησού Χριστού. Ο Χριστός έφερε την άφηση των αμαρτιών και την πλήρη αποκάλυψη, πλήρη με την έννοια ότι απεκάλυψε όλα όσα χρειάζονται για τη σωτηρία μας και για τη δόξα μας. Θεόν ουδή σε ώρα και πόποτε. Το Θεό δεν είδε ποτέ κανείς, είναι φύση αδύνατο να δει κανείς το Θεό. Ο μονογενής Υιός, ο αιώνης στον κόλπο του Πατρός, εκείνος εξηγήσατο. Ο μονογενής Υιός που είναι στην αγκάλι του Πατρός, στον κόλπο του Πατρός, ο μουούσισμα του Πατέρα, εκείνος είναι το Θεό Πατέρα, εκείνος γνωρίζει με άλλα λόγια το Θεό Πατέρα και εκείνος μας έδωκε εξηγήσεις για το Θεό Πατέρα, μας έφερε την πληρέστερη αποκάλυψη για το Θεό Πατέρα. Γι' αυτό άλλοτε ο ίδιος ο Χριστός είπε ότι κανείς δεν γνωρίζει τον Πατέρα παρά ο Υιός και αυτός τον οποίον ο Υιός αποκαλύπτει το Θεό Πατέρα. Και φανέρωσα, είπε πάλι, το όνομά σου στους ανθρώπους, ο Πάτερ, και θα φανερώσω πάλι σε μεγαλύτερο βαθμό. Αδελφοί, αυτό είναι συντόμως το προήμιον του κατά Ιωάννη Ευαγγελίου, γεμάτο από διαμάντια και μαργαριτάρια ουράνια, να τα βάλουμε μέσα στην καρδιά μας, να διαβάζουμε συχνά το προήμιο του Ευαγγελίου του Ιωάννου, για να υψωνόμεθα πάνω από τα άστρα και τις γαλαξίες και να αισθανόμεθα το μεγαλείο του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, του Κυρίου και Θεού μας, όπως ομολόγησε ο Θωμάς. Θα είμαι εδώ στο στούντιο μισή ώρα περίπου, δύναστε να τηλεφωνήσετε, να υποβάλλετε ερωτήματα. Σας χαιρετώ εν Κυρίω. Χριστός Ανέστη. Εύχομαι όλη τη χαρά της Αναστάσεως.